Περίμενε. Τι έχει? Νομίζω ότι πέφτει στην ενδιάμεση της σωλήνας με την άλλη σωλήνα. Εκεί δεν το βλέπουμε. Σήκω στο λίγο. Εδώ τι είναι αυτό εδώ? Το τείχομα. Δεν ξέρω τι είναι. Τι έχει παιχτεί εδώ? Για πήγαινε εκεί, πήγαινε λίγο. Πήγαινε εκεί. Κατέβα. Κατέβα. Τι είναι αυτό? Απ' έξω σου λένε. Αυτό το κομμάτι εδώ. Μαλάκα, έχουμε ρίξει τίποτα μέσα άλλο. Αυτό τι είναι? Μαχαίρι, τι είναι αυτό, ξέρω. Ένα χέρι είναι. Κομμάτι σου λένε σπασμένο. Αυτό τι είναι, το του χρυσαφί? Πέτρα. Για σηκώνει σιγά σιγά. Μα δεν μπορώ να περάσω πάλι κάτω. Αυτό τι είναι? Σπασμένο κομμάτι σωληνά. Βάστε λίγο εδώ εσύ. Δεν μπορώ να καταλάβω. Έχει και τη φωτεινότητα χαμηλή το βλήμα, ρε μαλάκα. Πέρασε όμως. Τι πέρασες? Κάτω. Πήγαινε κάτω. Οπ, σιγά σιγά, άντε. Όπα, για κάνε πίσω λίγο. Και περίστρεψε το λίγο. Λίγο, σιγά σιγά. Άρα πάνω λίγο. Και άλλο. Και άλλο πάνω, πάνω. Όπα, σιγά σιγά. Πάμε κάτω. Έχουμε φως καλό. Τράβα. Εδώ τι είναι? Δεν βρίσκω. Κάνε πιο σιγά και γύρω το λίγο γύρω. Πιο παλάρα. Γίνα. Όπα. Σπασμένο. Για. Λίγο αντίθετα, λίγο. Λίγο πάνω. Λίγο αντίθετα. Στρίψε. Όπα. Όχι τόσο πολύ. Λίγο πάνω. Κι άλλο πάνω όπως είσαι ευθεία. Ευθεία. Κάτι είναι αυτό, ή η μπετόβρυγα που μας είχε πέσει. Ναι, εδώ μου βρίσκει να κοίτα. Τι? Το νιώθω. Ανέβα σιγά σιγά. Ανέβα. Κάτι γυαλιστερό είναι. Όπα. Πάμε πάλι κάτω. Κάτι γυαλιστερό είναι εκεί δίπλα. Κατέβα. Έμπα μέσα, έμπα. Τέρμα κάτω. Όπα, πάμε. Σιγά σιγά. Τι στρίβεις κιόλας? Όχι, μην τη στρίβεις. Όπα. Στρίψε λίγο τώρα. Πάμε κάτω. Πάμε. Όπα. Ναι, στρίψε λίγο. Ανέβα ένα τσάκ πάνω. Έτσι στρίψε. Ανέβα ένα λίγο. Ανέβα. Όπα. Φέρει γύρω εκεί. Φέρει γύρω. Απαλά, πιο απαλά. Κι άλλο.
Όπα. Τι είναι αυτό εδώ? Κατέβα κάτω. Ακουμπάς κάτι. Ναι, Τι. δεν ξέρω. Χτυπάει. Ναι, ωραία. Κατέβα μία. Όπα. Φέρει μία γύρα γύρα. Σιγά, πιο σιγά λίγο. Ανάποδα. Πιο μέσα πας. Όπα. Ένα τσακ πίσω. Όπα. Ρε φίλε, αυτό είναι άσπρο. Όπα, πάμε λίγο σιγά σιγά όπως είσαι, σιγά σιγά. Σιγά σιγά γύρνα, όπως είσαι, γύρνα. Μην κάνεις τίποτα. Απαλά όμως, πιο απαλά. Πιο απαλά, έλα. Γύρνα. Κατέβα ένα τσακ, μήπως φωτίσει λίγο. Όπα, γύρνα. Βγαίνα. Κι άλλο. Ανέβα λίγο. Μαλάκα, είναι πλαστικό. Δεν είναι τυφλόν. Δεν είναι, είναι τυφλόν. Ανέβα. Και γύρω. Ανάποδα. Ανάποδα. Ένος. Εδώ έχει ένος τώρα. Είναι χτυπημένο εδώ. Το βλέπεις. Εδώ προφανώς έχει τσουτσούνι. Το σπάσα. Αλλά αυτό μου δείχνει για πλαστικό εμένα. Πάμε λίγο να δούμε που είναι η σωλήνα σπασμένη. Άστο λίγο. Έλα εδώ, κοίτα. Κάτω, γιατί γελίζει, δεν μπορώ εγώ. Εκεί. Το βλέπεις αυτό ότι είναι πλαστικό εδώ. Εμένα φαίνεται είναι πλαστικό τεφλόν αυτό. Εγώ τι σου είπα. Εκεί. Στο κέντρο. Προφανώς έχει τσουτσουνάκι να κάθεται να μην κλείνει τελείως, να μην ανεβαίνει τελείως επάνω. Εδώ είναι η σωλήνα, ένος. Το βλέπεις. Πήγαινε να δούμε τη σπασμένη σωλήνα. Η ένωση είναι εδώ. Πλαστική αγκρή σωλήνα είναι. Κάπου έχει βίδωμα αυτή. Εκεί. Βλέπεις το βίδωμα. Οπ, μουφι. Να το. Βλέπεις το βίδωμα. Μένα είναι μεταλλική, μου φαίνεται Γιώργο. Ποια? Αυτή εδώ. Για απ' έξω. Όχι, πλαστικά είναι. Για πάμε να δούμε που είναι το... Όπως είσαι σιγά σιγά. Όπως είσαι σιγά σιγά. Μη γυρνάς, όπως είσαι, να δούμε. Ανέβα. Κάπου εδώ είμαι. Πόσο έβγαλα έξω? 1 μέτρο έβγαλα μέχρι τώρα. Εδώ είναι. Εδώ τι ήταν? Δεν φαίνεται γάμο το χρηστό του. Άλλο σπάσιμο. Δεν είναι πλαστικά αυτή σου λέει. Φυσικά είναι. Σιγά σιγά.
Για τράβα σιγά σιγά. Δεν έχει σπάσει. Ανέβα. Αυτό τι είναι αυτό? Ανέβα. Ξύσιμο είναι αυτό. Ναι. Την προηγούμενη φορά είναι. Ανέβα. Βάτζος. Ανέβα. Δεν μπορούσαμε να το ξεσφινώσουμε. Να την προγκανική. Όχι, δεν είναι όχι, κομμάτι. Κομμάτι. Ανέβα. Το βλέπω. Είναι πόσο κομμάτι είναι σπασμένο. Θα δύο μέτρα κομμάτι μας. Και εδώ. Τι είναι αυτό? Σπασμένο. Κομμάτι, σωλήνα, σπασμένο. Γι' αυτό σφίνουνε. Και αυτό πέρναγε μέσα εδώ η κάμερα πριν. Πέρναγε εκεί. Πώς μπορούμε να το βγάλουμε αυτό? Τώρα μπορούμε να ρίξουμε κάτι μέσα να το σκαλώσουμε, κατάλαβες, άμα βλέπουμε. Αυτό το κομμάτι δεν είναι? Ναι, πλαστικά είναι, δεν το βλέπεις. Ναι. Απλά έχει σπάσει εδώ έχει σπάσει παρακάτω. Πολύ παρακάτω, το βλέπεις. Ναι. Τι είναι αυτό εκεί πίσω? Φελός, τι είναι αυτό? Είχαμε ρίξει φελό μέσα. Τι είναι αυτό? Φελός είναι, μωρμαλάκα. Είχαμε ρίξει φελό για να πηγαίνει η κάμερα τέτοιο με την GoPro. Όχι. Τα μπόνι είναι, τι είναι? Κατάλαβες? Κάπως πρέπει να το μαγκώσουμε. Θες που είναι σπασμένη, είναι χοντρή σωλήνα. Ναι, αλλά για κατέβα λίγο ένα τάκ. Κατέβα. Εδώ τι είναι αυτή τώρα? Τι είναι αυτή τώρα? Κάτσε όρθιο, σκύψε κάτι. Όπα. Όχι, δεν ήμουν τόσο έξω, δεν ήμουν πάνω. Τι είναι αυτό? Σωλήνα κομμένη. Αυτά είναι πέτρες και πίσω είναι ποτήρι αυτό τώρα εκεί. Πέτρες. Αυτή είναι εξωτερική ή αυτή είναι εξωτερική? Αυτή είναι εξωτερική. Εμείς θέλουμε να βγάλουμε αυτή τη μέσα. Ναι. Εδώ τι είσαι δεν μου. Έχω σφινώσει την κάμερα μου. Πέτρες είναι. Χαπουγγί με λύρισαν. Λες. Λες να δώσει κουψαράς καλός ο Τζούλης και να τα... Τα έφερε εκεί. Σκάτα είναι, σαν σκάτα. Δεν βλέπω, έχεις πάει στον ήλιο την οθόνη. Λοιπόν. Εδώ είναι ο σωλήνας σπασμένος. Και είναι και διπλωμένος, το βλέπεις. Βλέπεις εδώ. Είναι και δυο σωλήνες και τρεις. Ναι, είναι από το βάρεμα αυτό εκεί. Και εδώ είναι απ' έξω τέρμα κάτω. Δεν μπορώ να πάω άλλο. Δεν είναι σωλήνα. Είναι κανένα 1,5 μέτρο σίγουρα.
Τόσο σου λένε. Αλλά βγάλτε. Να Μην είναι σκεφτούμε. και παραπάνω γιατί Βγάλει έχω να φύγει από σκεφτούμε. εκεί. Βγάλτε να σκεφτούμε τι θα κάνουμε. Δεν είναι κάτι.